Πάμε στα Νόγια. Να συναντήσουμε τον κύριο Μιχάλη Δραμουντάν, είναι πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου στο Δήμο Ανογείων. Πάσχα στα Νόγια με την αναβίωση, βέβαια, όπως διαχρονικά συμβαίνει, παραδοσιακών, ξεχωριστών και μοναδικών εθήμων. Την καλησπέρα μας, κύριε Δραμουντάνη. Καλησπέρα, καλησπέρα, Ιβανιωτόπουλε. Καλησπέρα σε όλο τον κόσμο. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Το κλίμα το οποίο επικρατεί, διαμορφώνεται μέσα στη μεγάλη εβδομάδα στα Νόγια, ποιο είναι? Περάσαμε δύο χρόνια και εμείς όπως και εσείς, τα οποία πραγματικά πολλές φορές ξεχάσαμε ήθη και έθιμα, κάπως δύσκολα. Ελπίζω τώρα έχουν πανέλθει σε μια κανονικότητα. Το κλίμα στα Ανόγια, το Πάσχα ουσιαστικά στα Ανόγια ξεκινάει την επόμενη μέρα της Μεγάλης Δευτέρα, της Καθαράς Δευτέρα. Μόλις αρχίσει η Μεγάλη Σαρακοστή, ουσιαστικά προετοιμάζονται τα Ανόγια για το Πάσχα. Τα μικρά παιδιά, οι νοικοκυρές, οι επιχειρηματίες, οι επαγγελματίες, όλοι. Όλο το χωριό αρχίζει σιγά σιγά την προετοιμασία, η οποία κορυφώνεται μέσα στη Μεγάλη Εβδομάδα. Μάλιστα. Ένα χαρακτηριστικό έθιμο το οποίο τηρείται εδώ και για δεκαετίες και συνεχίζεται την παράδοση στα Νόγια, ποιο είναι? Λοιπόν, τα έθιμα είναι αρκετά και πραγματικά χωρίς να φανεί ότι είναι κάτι, να φανεί ότι είναι κάτι μοναδικό σε εμάς, αλλά είναι ωραία έθιμα τα οποία τα βιώνουμε και τα ζούμε και εμείς και οι επισκέπτες μας. Εδώ που έχω σταθεί σε ένα σημείο, σε ένα ύψωμα στην περιοχή του Άι Γιώργη, το Μεγντάνι, πίσω αν μπορείτε να διακρίνετε, να γυρίσω λίγο το κινητό, την κάμερα. Ναι, ναι. Υπάρχει ένα σημείο που εκεί καίγεται ο αρφανός που λέμε το Μεγάλο Σάββατο το βράδυ, και με τον Ιούδα. Αυτό γίνεται, για να καταλάβετε, σε 5 διαφορετικά σημεία στο χωριό. Είναι 5 οι συνοικίες του χωριού, συν τα σύσταχα 6, οπότε εκείνο το βράδυ. Στην ευρύτερη περιοχή του Δήμου μας έχουμε 6 διαφορετικά σημεία όπου καίγεται ο αρφανός, καίγεται ο Ιούδας. Ένα μοναδικό δηλαδή θέμα. Καταλαβαίνετε τη φλόγα που βγάζει είναι το βράδυ, μόλις ακουστεί το Χριστός Ανέστη, και το πώς το βιώνουν και οι επισκέπτες και οι ντόπιοι με προσμονή της Ανάστασης. Έχει ακουστεί το Χριστός Ανέστη και ουσιαστικά αναστέλλονται και οι ψυχές όλων των ανθρώπων. Όλοι ζούμε αυτό που περιμέναμε μία ώρα πριν. Μάλιστα. Και είναι και πολύ ο κόσμος, βέβαια, που προτιμάει τα Νόγια όχι μόνο το Πάσχα, καθ' όλη την σεζόν. Βέβαια. Το είδαμε και το χειμώνα με πληρότητες που άγγιξαν το 100%. Χειμερινός προορισμός, θα πήγαν περίφημα, φιλόξενοι άνθρωποι. Και βέβαια μια πολύ καλή ευκαιρία να ζήσουμε τα Νόγια και κατά τη διάρκεια της Άνοιξης, με αφορμή και τον εορτασμό της Ανάστασης, βέβαια. Και από ό,τι γνωρίζω στην περιοχή, δεν φτάνουν μόνο Ανογιανοί ντόπιοι που έχουν καταγωγή, αλλά και άλλοι κριτικοί λένε πάμε στα Νόγια να ζήσουμε κάτι ξεχωριστό. Κύριε Παναγιωτόπουλε, κυρία Σπανού, όλη η Μεγαλοβδομάδα είναι μια διαδικασία που γίνεται στο χωριό. Τα έθιμα είναι αρκετά. Σας είπα για τον ορφανό προηγουμένως. Τα έθιμα όμως είναι και πολλά άλλα. Οι νοικοκυρές έχουν αρχίσει και ασπρίζουν τα σπίτια. Μυρίζει στα σοκάκια και στα στενά του χωριού, μυρίζει ασβέστη. Είναι η καθαριότητα, είναι η λαμπρή που λέμε. Οι νοικοκυρές ετοιμάζουν σιγά σιγά τα αρνιά για το 8 κρέας το βράδυ της Ανάστασης. Τη Μεγάλη Πέμπτη το βράδυ, μετά την Σταύρωση, στις εκκλησίες, υπάρχει κάτι πολύ θελετουργικό, το οποίο μαζεύονται όλες οι γυναίκες των ενωριών. Έχουμε 4 ενωρίες στο χωριό και μία στα 5 ενωρίες. Άρα φανταστείτε ότι σε 5 εκκλησίες οι γυναίκες και οι επισκέπτες του χωριού, αλλά και οι μόνιμοι κάτοικοι, συμμετέχουν στο να στολίσουν τον επιτάφιο, να στολίσουν το σταυρό. Τη Μεγάλη Παρασκευή, όλο το χωριό, όλοι οι ενωρίτες σε κάθε ενωρία, σύν τους επισκέπτες μας, συμμετέχουν στην περιφορά του επιταφείου. Βέβαια, είναι ξεχωριστό. Έχουμε την Ανάσταση μετά το βράδυ του Μεγάλου Σαββάτου. Τα βεγγαλικά. Αντιδήμαρχε. Το Μεγάλο Σάββατο ουσιαστικά ξεκινάει από το πρωί. Τα μικρά παιδιά, σωστά, την αγωνία που έχουν για να στήσουν αυτούς τους προηγουμένους, τον ορφανό. Είναι κάτι μοναδικό. Περιμένουμε να υλικό, περιμένουμε φωτογραφίες και βίντεο να το μεταδώσουμε μέσα από την εκπομπή μας εδώ και τον Όμιλο. Και με το καλό να τα ξαναπούμε και μετά την Ανάσταση. Ξέρετε, έχουμε αδυναμία στα Νόγια, το έχουμε επιβεβαιώσει, αλλά και εσείς εμάς η αλήθεια είναι. Εγώ θέλω 2 λεπτά να μου δώσετε 2 λεπτά ακόμα, ναι, να πω ότι τα Νόγια σας περιμένουν και εσάς και όλο τον κόσμο. Οι πληρότητες στα καταλήμματά μας είναι σημαντικές, είναι γύρω στο 10% σήμερα που μιλάμε, αλλά υπάρχουν αρκετά κομμάτια τα οποία είναι διαθέσιμα για όποιον θέλει να ανέβει στο χωριό και να περάσει από αυτές τις άλλες μέρες. Οι υπόλοιπες επιχειρήσεις του χωριού μας, οι ταβέρνες, τα καφενεία,
είναι ανοιχτά και περιμένουν τον κόσμο να σερβίρουν τις λιχουδιές. Μάλιστα. Και τα τοπικά εδέσματα, το φτώ κρέας, η μακαρονάδα και ό,τι άλλο θέλει ο κάθε επισκέπτης. Οπότε είναι μια καλή αφορμή. Ακριβώς. Να γνωριστούμε και να τα πούμε. Να είστε καλά. Και ένα τελευταίο, ναι. Και ένα τελευταίο θέλω ακόμα να καταγραστώ ένα λεπτό το χρόνο σας, ναι. Λόγω και της ημέρας. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ από το βήμα που μου δίνετε στον αιματοκρίτη, γιατί πριν από λίγο από εκεί έφυγα και να μιλήσουμε. Είναι σε εξέλιξη η έκτη αιμοδοσία. Μάλιστα, πολύ σημαντικό. Δύο χρόνια. Η έκτη αιμοδοσία που κάνουμε στο χωριό τα τελευταία δύο χρόνια με μια πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή και σήμερα. Μάλιστα. Οπότε ένα μεγάλο ευχαριστώ θέλω να πω πρώτα απ' όλα στους χωριανούς που συμμετέχουν έτσι για το αγαθό της αιμοδοσίας, για το αίμα, το οποίο χαρίζει ζωή. Στον αιματοκρίτη, στα παιδιά του αιματοκρίτη. Και στη γενικότερη προσπάθεια. Στην κοινική μονάδα του Παγνή που βοηθάει στις αιμοδοσίες. Και φυσικά στην κοινωνική υπηρεσία του Δήμου. Μάλιστα. Χωρίς την κοινωνική υπηρεσία αυτό δεν θα μπορούσε να γίνει. Κύριε Δραμουντάνη, να είστε καλά. Όμορφο το μήνυμα που κλείσαμε και κλείνουμε τη συζήτηση. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καλές λοιπόν, γιορτές, καλή Ανάσταση. Χαιρετισμού στα Νόγια εκεί και, στα μηνύματα στους τηλεθεατές εκεί των Ανογύρων που μας στέλνουν και μας παρακολουθούν καθημερινά.